Πώς να σταματήσετε να συγκρίνετε τον εαυτό σας με τους άλλους. Συγκρίνουμε τους εαυτούς μας με τους άλλους εξαιτίας του τρόπου που θέλουμε να ζήσουμε. Βλέπουμε κάποιον να ζει τη ζωή που θέλουμε και δεν βοηθάει το γεγονός ότι φαίνεται τέλειος όταν το κάνει. Αν αρχίσετε να συγκρίνετε τον εαυτό σας με τους άλλους, δεν θα είστε ποτέ πραγματικά ευτυχισμένοι με αυτό που έχετε. Ανταυτού, επικεντρωθείτε στις φιλοδοξίες σας και στους δικούς σας στόχους για τη ζωή σας. Κανείς δεν είναι τέλειος. Και αν κάποιος ζει τη ζωή των ονείρων του, είναι βέβαιο ότι υπάρχουν κάποιες πτυχές της ζωής του που είναι καλύτερες ή χειρότερες από τη δική σας. Το να συγκρίνετε τον εαυτό σας με τους άλλους, το μόνο που θα κάνει, είναι να νιώθετε λιγότερη αυτοπεποίθηση για τις ικανότητές σας και περισσότερη σιγουριά για τα ελαττώματά σας. Πριν ξεκινήσουμε, μην διστάσετε να υποστηρίξετε το κανάλι μας, αφήνοντας ένα like και subscribe. Απολαύστε! Προσδιορισμός ελκυστικών παραγόντων. Αν θέλετε να σταματήσετε να συγκρίνετε τον εαυτό σας με τους άλλους, πρέπει να αναγνωρίζετε τον φθόνο όταν εμφανίζεται. Μήπως είναι ενώ περιηγείστε στο Facebook ή στο Instagram. Ή μήπως όταν ο καλύτερος σας φίλος καυχιέται για την αύξηση του μισθού του. Αξιοποιήστε αυτές τις διαπιστώσεις για να μάθετε περισσότερα για τον εαυτό σας. Κάντε μια λίστα με τους ανθρώπους και τα πράγματα που θαυμάζετε ή συγκρίνετε τον εαυτό σας. Γράψτε για το πώς αυτά τα συναισθήματα σας επηρεάζουν αρνητικά και γιατί είναι χάσιμο χρόνο. Επίγνωση των επιτευγμάτων σας. Όταν συγκρίνετε τον εαυτό σας με τους άλλους, έχετε την τάση να εστιάζεστε στις ιδιότητές τους, αγνοώντας τις δικές σας. Προχωρήστε λοιπόν και καταρτήστε έναν κατάλογο με τα επιτεύγματά σας. Δεν έχει σημασία πόσο μεγάλα ή μικροσκοπικά είναι, αρκεί να είναι κάτι για το οποίο είστε περήφανοι. Φτιάξτε ένα βίντεο με τον εαυτό σας να πετυχαίνει κάτι. Γράψτε αν καταφέρατε να σύρετε τον εαυτό σας στο γυμναστήριο μια μέρα που δεν έπρεπε να πάτε. Προσθέστε αν βοηθήσατε έναν φίλο που το έχει ανάγκη. Στη συνέχεια, εκθέστε αυτή τη λίστα κάπου που θα τη βλέπετε καθημερινά. Αποδεχτείτε τον ανταγωνισμό. Μπορεί να είναι ωφέλιμο να βλέπετε τα άτομα που ζηλεύετε ως συμμάχους και όχι ως αντιπάλους. Αν αποφεύγετε άτομα με τα οποία συγκρίνετε τον εαυτό σας, μπορεί να χάσετε το πώς οι επιτυχημένοι άνθρωποι μπορεί να σας ωφελήσουν. Σκεφτείτε τι μπορείτε να μάθετε από αυτούς. Πλησιάστε τους και ζητήστε τη γνώμη τους. Αντί να ζηλεύετε, χρησιμοποιήστε τα επιτεύγματά τους ως έμπνευση. Κάντε τον εαυτό σας τον καλύτερο φίλο σας. Συχνά φερόμαστε στους άλλους καλύτερα από ότι στον εαυτό μας. Ξεκινήστε μελετώντας τον εσωτερικό σας διάλογο. Είστε επικριτικοί με τον εαυτό σας όταν τον συγκρίνετε. Το πρώτο βήμα για να γίνετε ο καλύτερος φίλος του εαυτού σας είναι να σταματήσετε να επικρίνετε τον εαυτό σας. Σταματήστε και σκεφτείτε αν θα λέγατε αυτά τα πράγματα σε κάποιον που σας ενδιαφέρει. Στη συνέχεια, αρχίστε να αναγνωρίζετε και να εκτιμάτε τις μοναδικές σας ιδιότητες και ικανότητες. Να θυμάστε ότι πάντα θα υπάρχει κάποιο άτομο που θα είναι πιο ελκυστικό, πιο έξυπνο ή επιτυχημένο. Η πρόκληση είναι να αναγνωρίσετε την ξεχωριστή αξία που προσφέρετε στο τραπέζι. Όταν εστιάζεστε σε αυτά που έχουν οι άλλοι και δεν έχετε εσείς, εγκαταλείπετε τη δύναμή σας. Αποφασίστε να αφιερώσετε τις προσπάθειές σας στο να πιστέψετε στον εαυτό σας και να δημιουργήσετε τη ζωή που σας αξίζει. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να δείτε περισσότερα, κάντε εγγραφή τώρα.